Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Farm Revolution. Όπως βλέπετε, σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα τρακτέρ χόρτων ή αλλιώς ένα καταστροφέα χόρτων όπου καθόμαστε πάνω σε αυτόν. Είναι της εταιρείας Ace Motor, το μοντέλο AS920 Sherpa, όπου έρχεται με κίνηση στους δύο τροχούς. Η εταιρεία Ace Motor δεν είναι άγνωστη, καθώς έχω ξαναπαρουσιάσει μηχανήματά τους τόσο τον καταστροφέα χόρτων AS62, αλλά και τον τηλεχειριζόμενο καταστροφέα AS1000 Ovis. Ένας καταστροφέας, ειδικά ο AS1000, με πολύ μεγάλες δυνατότητες, εκπληκτικός. Ένα πολύ ιδιαίτερο μηχάνημα με πολύ μεγάλες δυνατότητες, όπως είπα, και ο λόγος είναι ότι το τονίζω, καθώς είναι από τους μοναδικούς που μπορεί να κινηθεί σε έδαφος με κλίση με 55 μοίρες και να εργάζεται. Καθώς οι περισσότεροι καταστροφείς που κυκλοφορούν στην αγορά, οι τηλεχειριζόμενοι, δεν μπορούν να εργαστούν σε κλίση πάνω από 30 μοίρες λόγω λείπανσης του κινητήρα. Η εταιρεία Ace Motor είναι μια γερμανική εταιρεία όπου κατασκευάζει τα μηχανήματά της στη Γερμανία με ποιοτικά υλικά αλλά και επώνυμους κινητήρες που χρησιμοποιεί. Είναι μηχανήματα δηλαδή όπου σίγουρα έχουν μια υψηλή τεχνολογία, υψηλής ποιότητας μαχαίρια όσο αφορά τους καταστροφείς, καθώς και εκεί θα πρέπει να δοθεί ιδιαίτερη σημασία, μιας και το μέταλλο των μαχαιριών έχει πολύ μεγάλη σημασία όσο αφορά την αντοχή του και στην σκληρή χρήση, τόσο το βάρος αλλά και την ποιότητα του μετάλλου, ειδικά εάν τα συγκρίνουμε με χαμηλής ποιότητας μαχαίρια που συναντάμε σε μηχανήματα πάλι με χαμηλή τιμή. Οπότε για κάποιον που ψάχνει ένα μηχάνημα που να είναι ποιοτικό και να έχει υψηλή απόδοση, τότε σίγουρα τα μηχανήματα της εταιρείας Ace Motor είναι μια ιδανική λύση. Φυσικά στην αγορά υπάρχουν πάρα πολλές προτάσεις και ένα ακόμα πολύ σημαντικό είναι ότι όλα τα μηχανήματα της εταιρείας Ace Motor αντιπροσωπεύονται εδώ στην Ελλάδα από την εταιρεία Γεωμηχανική Αθηνών, τόσο όσο αφορά το σέρβις αλλά και των ανταλλακτικών που μπορεί να χρειαστείτε. Οπότε ξεκινάμε και την παρουσίαση του μηχανήματος. Εδώ έχουμε ένα τρακτέρ χόρτων ή αλλιώς έναν καταστροφέα χόρτων όπου τον οδηγάμε. Θα ξεκινήσω πρώτα από τα μέτρα ασφαλείας που θα πρέπει να λαμβάνουμε όταν χρησιμοποιούμε το συγκεκριμένο μηχάνημα, και είναι η μπάρα ασφαλείας που διαθέτει, καθώς μπορεί να κινηθούμε σε επικλινή εδάφη και να υπερβούμε τη μέγιστη κλίση που μπορεί να δουλεύει το συγκεκριμένο μηχάνημα και να έχουμε κάποιο ατύχημα. Οπότε η μπάρα ασφαλείας θα μας προστατεύσει. Φυσικά μπορούμε πολύ εύκολα να την αναδιπλώσουμε, όπως βλέπουμε εδώ, και να μεταφέρουμε το μηχάνημα με μεγαλύτερη ευκολία. Αλλά όταν θέλουμε να εργαστούμε, πάντα θα την έχουμε ασφαλισμένη. Όσο αφορά όμως τον κινητήρα που χρησιμοποιεί, όπου βρίσκεται στο πίσω μέρος, χρησιμοποιεί ένα κινητήρα της εταιρείας Briggs Stratton με 724 κυβικά και μέγιστη ισχύ τα 27 άλογα υποδύναμη. Μπορεί να κινηθεί από εδώ που έχουμε ένα μοχλό, η κίνηση είναι υδροστατική και κινείται με 10 χιλιόμετρα στο μπροστινό μέρος και με 8 χιλιόμετρα στην όπισθεν. Ένα ακόμα πολύ σημαντικό όσο αφορά τα μέτρα ασφαλείας που έχει το συγκεκριμένο μηχάνημα είναι ότι εάν δεν έχει κάτσει ο χειριστής πάνω στο μηχάνημα ή για κάποιο λόγο φύγει πάνω από το μηχάνημα, ουσιαστικά απενεργοποιείται. Οπότε εδώ βλέπουμε ότι γυρνάω το κλειδί και δεν μπαίνει μπροστά. Οπότε για να πάρει μπροστά θα πρέπει να κάτσει ο χειριστής στη θέση και μετά να το ενεργοποιήσει. Ένα ακόμα σημαντικό είναι ότι έχει πάρα πολλές ρυθμίσεις όσο αφορά τον χειριστή που κάθεται πάνω στο κάθισμα. Έχουμε δυνατότητα να ρυθμίσουμε από το συγκεκριμένο μοχλό εδώ τόσο το πόσο μπροστά ή πίσω θα είναι το κάθισμα, ανάλογα το που βολεύει τον κάθε χειριστή, αλλά ανάλογα και το βάρος του χειριστή να ρυθμίσουμε από το συγκεκριμένο σημείο εδώ τη σκληρότητα του καθίσματος, ανάλογα το βάρος, όπως είπαμε, του εκάστοτε χειριστή, ώστε να είναι άνετο κατά τη χρήση του μηχανήματος. Η ενεργοποίηση του κινητήρα, όπως είδαμε, γίνεται από το σημείο εδώ που έχει το κλειδί, οπότε το ενεργοποιούμε. Και εδώ βρίσκεται ο μοχλός που είναι το γκάζ και δίπλα υπάρχει μια οθόνη όπου μας δείχνει και τις στροφές του κινητήρα. Οπότε όσο κατεβάζω το γκάζ προς τα κάτω, το μοχλό δηλαδή, αυξάνω τις στροφές του κινητήρα και βλέπουμε να ανεβαίνουν και οι στροφές του. Και φυσικά όταν πάμε το μοχλό προς τα πάνω, μειώνουμε τις στροφές. Για να κινήσει θα πρέπει να σπρώξουμε το μοχλό μπροστά ή πίσω, ανάλογα το που θέλουμε να πάμε. Κάτω χαμηλά στο μηχάνημα θα βρούμε δύο μοχλούς όπου πατάμε με το πόδι. Από τα δεξιά έχουμε το μοχλό όπου είναι το φρένο, καθώς μπορούμε είτε να σταματήσουμε
από το μοχλό εδώ, να τον πάμε πίσω δηλαδή και να πάει στη θέση parking όπου σταματάει το μηχάνημα, είτε εάν το έχουμε στο αυτόματο, δηλαδή να έχουμε σταθερή πορεία χωρίς να κρατάμε το μοχλό εμείς και χρειαστεί να σταματήσουμε κάπως ξαφνικά, πατάμε το μοχλό και ουσιαστικά απενεργοποιείται το μηχάνημα, σταματάει δηλαδή. Από τα αριστερά έχουμε τον μοχλό όπου ενεργοποιεί το διαφορικό περιορισμένης ολίσθησης, καθώς έτσι μοιράζει την κίνηση 50-50 στους τροχούς και έτσι μπορούμε να κινηθούμε είτε σε κάποιο περιβάλλον που είναι λασπώδης, οπότε μπορεί μια ρόδα να μας κάνει διαφορικό και με αυτόν τον τρόπο να μπορούμε να κινηθούμε πιο εύκολα. Από τα αριστερά βλέπουμε ότι έχουμε δύο μοχλούς, ουσιαστικά αφορά το κοπτικό μέρος του μηχανήματος. Ο μικρός κόκκινος μοχλός είναι ουσιαστικά για την εμπλοκή των μαχαιριών, για να πάρουν κίνηση δηλαδή, και πάντα εμπλέκουμε τα μαχαίρια με full στροφές στον κινητήρα. Από την άλλη, ο πιο μεγάλος μοχλός, εδώ βλέπουμε ότι έχει και κάποιες αριθμίσεις, έχει ουσιαστικά να κάνει με την ρύθμιση του ύψους κοπής. Μπορούμε να ρυθμίσουμε από 5 έως 10 εκατοστά ύψος κοπής. Φυσικά αυτό έχει να κάνει ανάλογα με το έδαφος που κάνουμε την κοπή μας, εάν είναι ανώμαλο, αλλά και την πυκνότητα των χόρτων όπως και το μέγεθός τους. Καθώς εάν έχουμε πολύ μεγάλα χόρτα σε πολύ μεγάλο ύψος, προτείνω να ξεκινάμε πρώτα από το μεγαλύτερο ύψος δηλαδή κοπής, να δουλεύει το μηχάνημα λίγο πιο άνετα και μετά να ξαναπεράσουμε μια δεύτερη φορά με πιο χαμηλό ύψος, ώστε να κάνουμε έτσι πιο γρήγορα την εργασία κοπής, αλλά ταυτόχρονα χωρίς να ζορίζουμε και το ίδιο το μηχάνημα. Στο κάτω μέρος του μηχανήματος έχουμε το κοπτικό μέρος, όπου είναι κλειστού τύπου, όπως βλέπουμε εδώ. Έχει είσοδο μόνο μπροστά για να κόβουμε τα χόρτα και το κάνει ιδανικό ακόμα και για φωτοβολταϊκά πάρκα, ώστε να μην μπορούμε να κάνουμε ζημιά, μην τυχόν και πεταχτεί κάποια πέτρα. Επίσης, όλο το κοπτικό μέρος επιπλέει, αν μπορώ να το πω έτσι, όπως βλέπουμε εδώ. Οπότε, ανάλογα το έδαφος που κινούμαστε, εάν βρεθούμε είτε σε ένα λόφο που προεξέχει, είτε σε κάποια λακκούβα, να μπορεί το κοπτικό μέρος να πάρει την ανάλογη θέση, ώστε να κινεί το μηχάνημα με μεγάλη ευκολία. Και βλέπουμε και το κάτω μέρος του μηχανήματος, μια πολύ στιβαρή κατασκευή, ένας εξαιρετικός κινητήρας πολύ καλής ποιότητας. Και εδώ βλέπουμε ότι το ένα από τα δύο μαχαίρια που διαθέτει στις άκρες έχει δύο κινούμενα μέρη. Πρέπει να είναι κινούμενα, δεν τα σφίγγουμε αυτά, ώστε να μπορούν να κάνουν τον θρηματισμό. Και επίσης έχουν και ένα αρκετά μεγάλο μαχαίρι που είναι σταθερό στο πάνω μέρος και γενικά ο συνδυασμός αυτών των δύο μαχαιριών κάνει πάρα πολύ εύκολη την διαδικασία κοπής χόρτων ακόμα και με μεγάλο ύψος. Στο πίσω μέρος που βρίσκεται ο κινητήρας, και μάλιστα να τονίσω ότι διαθέτει και ένα πολύ καλό σύστημα ψήξης του κινητήρα, πολύ καλό σχεδιασμό, αλλά εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει και ένας μοχλός, αν μπορώ να το πω έτσι, όπου ουσιαστικά μας δίνει τη δυνατότητα να μπορούμε να απενεργοποιήσουμε το διαφορικό του μηχανήματος, εδώ σε αυτή τη θέση εδώ, όταν θέλουμε να το σπρώξουμε χειροκίνητα. Και όταν θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε, να το δουλέψουμε δηλαδή, τότε ξαναενεργοποιούμε το διαφορικό και κάνουμε την εργασία μας. Στο μπροστινό μέρος βλέπουμε ότι έχουμε τοποθετήσει ένα εξάρτημα. Ουσιαστικά η εταιρεία Ace Motor το έχει κατασκευάσει για οικολογικούς λόγους. Να το ρυθμίσουμε έτσι και τα χόρτα που είναι να κοπούνε, πρώτα να τα κουμπίσουμε με το συγκεκριμένο μηχάνημα, όπου είναι και εύκαμπτο το μπροστινό του μέρος, και έτσι να διώξουμε τα έντομα που μπορεί να βρίσκονται πάνω σε αυτά. Οπότε έχει οικολογικούς λόγους, θα έλεγα εγώ, και σίγουρα είναι πάρα πολύ καλό. Από την άλλη όμως, ταυτόχρονα ρίχνει και τα χόρτα, τα πλαγιάζει δηλαδή, αυτά που έχουν μεγάλο ύψος, και έτσι μπορούμε να τα κόψουμε με μεγαλύτερη ευκολία. Φυσικά, ανάλογα το είδος των χόρτων που κόβουμε, μπορεί να το έχουμε ενεργοποιημένο ή όχι, και το ξαναδιπλώνουμε, όπως είπαμε, πολύ εύκολα στη θέση του, ανάλογα την εργασία που κάνουμε. Οι διαστάσεις του μηχανήματος είναι 191 εκατοστά μήκος, 98 εκατοστά πλάτος και 152 εκατοστά ύψος με την ασφάλεια ενεργοποιημένη. Όσο αφορά το πλάτος εργασίας του μηχανήματος, είναι 90 εκατοστά και η απόδοσή του σε ώρες σύμφωνα με την εταιρεία είναι περίπου 9 στρέμματα την ώρα. Αλλά πρακτικά είναι περίπου 4 με 4,5 στρέμματα, και αυτό έχει να κάνει ανάλογα φυσικά και με το είδος των χόρτων που κόβουμε. Πριν πάμε όμως να κάνουμε κάποιες δοκιμές, θα ενεργοποιήσω το μηχάνημα ώστε να κάνουμε έλεγχο το κάθισμα, την ασφάλειά του δηλαδή, όταν φύγει ο χειριστής πάνω από αυτό, όταν είναι ενεργοποιημένο. Οπότε το ενεργοποιώ και όταν ανασηκωθώ λίγο από το κάθισμα, βλέπουμε ότι σβήνει. Άρα
είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό όταν για κάποιο λόγο φύγει ο χειριστής πάνω από το μηχάνημα ενώ δουλεύει να απενεργοποιηθεί. Οπότε το ξαναενεργοποιώ. Βλέπουμε ότι οι στροφές είναι περίπου 1700, άρα μπορούμε να κινηθούμε με ασφάλεια και βάζω το μοχλό μπροστά και ξεκινάμε να κάνουμε και τις δοκιμές μας. Αυξάνουμε στροφές στον κινητήρα, κατεβάζουμε, ρυθμίζουμε το ύψος σκοπής και εμπλέκουμε τα μαχαίρια. Και ξεκινάμε.
έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό μέρος του βίντεο, πραγματικά είναι ένα από τα πιο εντυπωσιακά μηχανήματα που έχω παρουσιάσει στο κανάλι μου. Το λέω ειλικρινά αυτό. Με ενθουσίασε πάρα πολύ η χρήση του και ο λόγος είναι ότι σε καμία περίπτωση δεν περίμενα να έχει τόσο πολύ μεγάλες δυνατότητες. Ουσιαστικά περίμενα να είναι ένα μηχάνημα όπου θα μπορεί να κόβει χόρτα σε μεγάλο ύψος πάρα πολύ γρήγορα και ξεκούραστα το χειριστή. Αλλά είδαμε ότι παρόλο που δεν προορίζεται για τόσο βαριά χρήση, αλλά στα πλαίσια των δοκιμών είδαμε ότι μπορεί να ανταπεξέλθει και σε πραγματικά πολύ δύσκολες συνθήκες. Καθαρίσαμε ένα εγκατελειμμένο χωράφι, ελαιών ουσιαστικά ήταν, με βάτα σε ύψος 3 μέτρα και παραπάνω. Είδαμε ότι μπόρεσε και τρύπωσε και τα καθάρισε μέσα. Καθαρίσαμε θάμνους σε ύψος περίπου 1 μέτρο, λιγαριές σε ύψος σχεδόν 2 μέτρα και όλα αυτά, το ξανατονίζω, ξεκούραστα, καθώς ο χειριστής απλά κάθεται πάνω στο μηχάνημα και ουσιαστικά ρυθμίζει την ταχύτητα που θα κινείται το μηχάνημα ανάλογα το είδος των χόρτων που καθαρίζει. Επίσης, όπου υπήρχε κάπως αντίσταση και έκανε διαφορικό η ρόδα, πολύ απλά πατάμε την εμπλοκή, ουσιαστικά είναι το πεντάλ που βρίσκεται στο αριστερό μας πόδι, οπότε μόλις το πατήσουμε ενεργοποιείται το διαφορικό περιορισμένης ολίσθησης και έτσι είναι σαν πραγματικά να γατζώνει το μηχάνημα στο έδαφος και να κινείται σε οτιδήποτε εμπόδιο και να βρίσκεται μπροστά, και έτσι είδαμε ότι και στην πράξη πραγματικά μπορεί να κινηθεί σε όλα τα εδάφη. Σίγουρα πάρα πολύ θα πείτε τώρα τι γίνεται με τις πέτρες αν έρθει σε επαφή. Οπότε πριν πω τη δικιά μου άποψη, ας δούμε το σχετικό βίντεο. Οπότε, όπως είδαμε και στο βίντεο, ήρθε σίγουρα αρκετές φορές σε επαφή με πέτρες και όχι μόνο ήρθε σε επαφή, κάποιες από αυτές τις πήρε και από κάτω από το μηχάνημα και τις έσαιρνε μαζί όπως κινούμασταν, και μέχρι να σταματήσω πραγματικά ήρθε πάρα πολλές φορές σε επαφή με την πέτρα και είδαμε και σε πολλές περιπτώσεις ότι ουσιαστικά έχει σπάσει και τις πέτρες χωρίς να πάθει κάποια σημαντική ζημιά το μηχάνημα. Προφανώς, αν έρχεται συνέχεια σε επαφή με πέτρες, αυτό που μπορεί να γίνει είναι κατά κάποιο τρόπο να έχουμε φθορά στα μαχαίρια, όπου πολύ εύκολα μπορούμε να τα αλλάξουμε. Οπότε και εκεί είδαμε ότι είναι πάρα πολύ ανθεκτικό και όλα αυτά καθώς διαθέτει έναν πολύ ισχυρό κινητήρα στα 27 άλογα, όπως είπαμε, μέγιστη ισχύ, άρα οτιδήποτε και να βρεθεί μπροστά μας που μπορεί να το πάρει κάτω από το μηχάνημα θα το θρηματίσει. Έχοντας δει τις πραγματικές δυνατότητες του μηχανήματος, ας περάσουμε να δούμε και για ποιους απευθύνεται ουσιαστικά. Θα ξεκινήσω πρώτα για ποιους δεν απευθύνεται. Δεν είναι κατάλληλο για κάποιον όπου θέλει ένα μηχάνημα να κάνει πάρα πολλές εργασίες, δηλαδή να κόβει χόρτα, να οργώνει, να ψεκάζει. Οπότε, σε συγκεκριμένη περίπτωση, αγοράζει κάποιος ένα τρακτέρ. Εάν θέλει κάποιος απλά και μόνο να κόβει χόρτα γρήγορα και ξεκούραστα, τότε ένα τέτοιο μηχάνημα μπορεί να καλύψει τις συγκεκριμένες απαιτήσεις, είτε είναι αγρότης, είτε είναι εργολάβος πρασίνου, όπου αναλαμβάνει δουλειές να καθαρίζει οικόπεδα ή φωτοβολταϊκά πάρκα. Τότε το συγκεκριμένο μηχάνημα είναι ένα μηχάνημα που μπορεί να καλύψει πολύ γρήγορα καθαρισμούς οικοπαίδων, πολλά στρέμματα την ώρα, περίπου 4 με 4,5 στρέμματα ανάλογα το είδος των χόρτων και το ύψος και τη δυσκολία δηλαδή. Και όσο αφορά τα φωτοβολταϊκά πάρκα, το συγκεκριμένο είναι κατάλληλο καθώς έχει σύστημα κοπής, όπως είπαμε, κλειστού τύπου, οπότε δεν πετάει πέτρες, άρα δεν μπορεί να κάνουμε ζημιά στα φωτοβολταϊκά πάρκα. Ένα από τα πιο βασικά κριτήρια επιλογής ενός μηχανήματος που προορίζεται για επαγγελματική χρήση είναι και η υποστήριξη που βρίσκεται πίσω από αυτά. Οπότε, όσο αφορά την εταιρεία Ace Motor, αντιπροσωπεύεται εδώ στην Ελλάδα την εταιρεία Γεωμηχανική Αθηνών. Οπότε, ό,τι και να χρειαστείτε, είτε από θέμα service ανταλλακτικών, είτε κάποιας βλάβης, θα σας καλύψουν πλήρως. Φυσικά, υπάρχει και ένα πολύ μεγάλο στόκ ανταλλακτικών για τα μηχανήματα της εταιρείας Ace Motor, αλλά και αν κάτι δεν υπάρχει έτοιμο παράδοτο, μέσα σε λίγες μέρες θα το έχετε, καθώς, όπως είπαμε, το μηχάνημα κατασκευάζεται εξ ολοκλήρου στη Γερμανία, οπότε πάρα πολύ γρήγορα θα υπάρχει το ανταλλακτικό διαθέσιμο. Το τονίζω αυτό με την Γερμανία, καθώς προφανώς πολλά μηχανήματα κυκλοφορούν στην αγορά, όπου κατασκευάζονται στην Κίνα, έρχονται Ευρώπη, γίνονται κάποιες τροποποιήσεις και παρουσιάζονται σαν ευρωπαϊκής κατασκευής. Το συγκεκριμένο, όπως είπαμε, κατασκευάζεται εξ ολοκλήρου στη Γερμανία και αυτό φαίνεται από την υψηλή ποιότητα κατασκευής, αλλά και από τον επώνυμο κινητήρα που χρησιμοποιεί.
Όσο αφορά το κόστος του μηχανήματος, εδώ έχουμε ένα αυτοκινούμενο καταστροφέα χόρτων ή αλλιώς ένα τρακτέρ χόρτων. Είναι της εταιρείας Ace Motor, το μοντέλο AS920 Sherpa 2WD, όπου θα το βρούμε στην τιμή των 14.057 ευρώ συν ΦΠΑ και είναι διαθέσιμο από την εταιρεία Γεωμηχανική Αθηνών. Φτάνοντας στο τέλος για το σημερινό μας βίντεο, όπως σας παρουσίασα ένα μηχάνημα, ουσιαστικά ένα από τα πιο εντυπωσιακά μηχανήματα που έχω παρουσιάσει στο κανάλι μου, πραγματικά μου άρεσε και ο λόγος είναι ότι είναι ένα μηχάνημα όπου είναι κατάλληλο για επαγγελματίες του χώρου, όπου θέλουν να επενδύσουν σε ένα μηχάνημα για να μπορούν να κάνουν χορτοκοπές σε μεγάλες εκτάσεις πάρα πολύ γρήγορα, ξεκούραστα και πάνω απ' όλα αξιόπιστα. Σε αυτό το σημείο να πω και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στην εταιρεία Γεωμηχανική Αθηνών για την παραχώρηση του μηχανήματος, αλλά και για την αποστολή του μηχανήματος εδώ στη Μυτιλήνη, ώστε να μπορέσω να κάνω τις δοκιμές που είδαμε σε πραγματικά δύσκολες συνθήκες. Αν σου άρεσε το βίντεο, πάτα ένα like, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου, ώστε να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούριο κυκλοφορεί στον αγροτικό τομέα. Γεια σας!